αυτός παίζει και έτσι ρε, Την Μπάφη στραβώνει. Ναι, την Μπάφη στραβώνει. Τι αγόρι μου. Τι αγόρι μου. Τι αγόρι μου. Πάπας δεν είναι. Ναι ρε μάλα, δεν έχεις την κάνει. Και κοίτανε και τα δύο τον καφέ. Τα κάτω. Τον καφέ κοιτάνε ρε. Ωραία, κράτε, τραβάω και ωραίο βίντεο τώρα. Τα έχω έτσι και μούρι. Για πάτε να κάτσουνε. Έλα τώρα, ωραία. Κάτσε Μπάφη, κάτσε Μπάφη, κάτσε Μπάφη. Κάτσε βοηθάζει. Μπάφη κάτσε. Είναι για YouTube. Γραμμάει, σου λέω τραβάει πολύ καλά Κάτσε. Μπάφη. Πού είναι η Μπάφη? Μείνε. Πού είναι η Μπάφη? Μείνε. Μείνε μαλάκα. Μείνε. Μείνε. Μπάφη. Μείνε. Μπάφη. Μείνε. Πού είσαι? Έλα εδώ. Έλα Πού μαζί. είσαι? Όχι τα αρχόντα στη μένα. Η Μπάφη γιατί κάνετε ιστορίβους όμως?